Θα κερδίσουμε μας για την νέα γρήπη τώρα που θέλετε να μας πείτε, κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, το εμβόλιο που κάναμε φέτος δεν καλύπτει απολύτως, την καλύπτει, αλλά όχι απολύτως. Είμαι και εγώ ασθενής τώρα που σας μιλάω. Με την καινούργια μορφή. Ναι, ναι. Υπάρχει μια πολύ έντονη γρήπη, η οποία χτυπάει μικρούς και μεγάλους. Προσέξτε, μην κολλήσετε τον κύριο Βενιζέλο τώρα που είμαι ψήφιο. Δώστε κανένα φιλί. Δώστε κανένα φιλί, λέει. Ναι. Κοιτάξτε, αυτή, επειδή δεν καλύπτεται από το εμβόλιο και έχει πάρα πολύ έντονα χαρακτηριστικά, βήχα πόνο στο στήθος, πόνο στο λαιμό, αυχενικούς πονοκεφάλους και πυρετό, καλό θα είναι ο οποιοσδήποτε έχει αυτές τις ενδείξεις να κοιτάει το γιατρό του. Γιατί, όπως με ενημέρωσαν, και το μεσημέρι θα πούμε και δύο λόγια, όχι ο Υπουργός, αλλά επιστημονικότερα λόγια. Καλό θα είναι για αποφυγή βροχίτιδας και στη συνέχεια ενδεχομένως και πνευμονιών κτλ. Να συμβουλεύεται κάποιος στον γιατρό, ειδικά αν έχει στην οικογένειά του άνθρωπο που νοσεί μικρής ηλικίας ή πολύ μεγάλης ηλικίας. Εσείς ως ασθενής, όχι ως υπουργός, πόσο κρατάει αυτό, τι έχετε μάθει, πόσο κρατάει αυτό? 8 με 10 μέρες και αφήνει βήχα μετά. Παναγία μου. Άρα λοιπόν, υπάρχει κάτι που μπορεί να κάνεις, ας πούμε, γι' αυτό? Όχι, τίποτα. Να μην την πάρεις στο φτερό αψήφιστα, όπως κάνουμε τώρα εμείς στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη όταν έχουμε, είμαστε άλλους, βγαίνουμε. Ναι. Δουλεύουμε δηλαδή. Ναι, ναι. Σπάνια να μην δουλέψεις. Λοιπόν, δεν είναι έτσι όμως αυτή την περίπτωση. Πρέπει να πει. Υπουργέ μου, εσύ το διαψεύδεις αυτό. Αφού είσαι άρρωστος και το έχεις πάρει αψήφιστα, τι μας λες? Δεν έχω την πολυτέλεια να μην. Δεν μπορούμε εμείς. Σήμερα, ειδικά η έναξη κάθε εβδομάδα είναι η μέρα που εδώ στο Υπουργείο, πώς να πούμε, πώς το λέγαμε, πρέπει να ταρακουνήσεις λίγο το σύστημα για να δουλέψει όλη την εβδομάδα. Και άμα πάτε βροχή, τι θα χτυπάω ξύλο? Εντάξει τώρα, παιδί. Εκεί περισσότεροι Έλληνες τώρα περνάνε πολύ δύσκολα. Πάνε στη δουλειά τους. Ναι, πάνε, όλοι πάνε στη δουλειά. Δεν νομίζω ότι είναι εποχή που κανείς έχει την πολυτέλεια να πει δεν πάω για τρεις μέρες στη δουλειά. Έχουμε ρήτρα θανάτου. Και αυτές είναι οριζόντιες. Και πέστε μου, σας παρακαλώ, αλλά ποιανού επινόηση ήταν τα ρήτρα θανάτου για τις συντάξεις? Δηλαδή τι? Ότι ένας συνταξιούχος, όταν είναι να βγει στη σύνταξη, δηλώνει εάν η σύνταξή του μεταφερθεί σε ένα πρόσωπο πρώτου βαθμού συγγένειας. Mm. Και αν μεταφερθεί σε πρόσωπο πρώτου βαθμού συγγένειας όταν πεθάνει, του λένε θα πάρεις τη μισή σύνταξη από εκεί που δικαιούσε. Mm. Δηλαδή, αν δικαιούται 1000 ευρώ, του λένε θα πάρεις 500 ευρώ, γιατί όταν πεθάνεις θα πάρει η γυναίκα σου ή τα παιδιά σου 500 ευρώ. Όλα αυτά καταρχήν δεν έχει αποφασιστεί κάτι, είναι σε συζήτηση. Είναι το νόμος του κράτους, είναι νόμος του κράτους και προηγουμένως είχαμε εδώ το φύλλο της εφημερίδας της κυβερνήσεως. Ίσως έχετε δίκιο. Εκείνο το οποίο θέλω να πω είναι το εξής. Πέστε μου, αυτό δεν είναι απαράδεκτο μέτρο? Ένα λεπτό. Έχετε κάποια δυσκολία να καταλάβετε τη λογική αυτού του μέτρου? Έχω. Ναι. Ένα λεπτό όμως για να την εξηγήσουμε. Διότι είναι τελείως διαφορετική η περίπτωση όπου ένα ασφαλιστικό ταμείο καταβάλει τη σύνταξη σε ένα συνταξιούχο και ένα ασφαλιστικό ταμείο που καταβάλει τη σύνταξη στον συνταξιούχο και στους πληρωνόμους του. Η ζωή όμως, γιατί να την παίρνει μειωμένη η ζωή? Διότι οι εισφορές τις οποίες έχει αποδώσει δεν μπορεί να καλύπτουν εξίσου και τα δύο. Ή λοιπόν οι εισφορές επαρκούν για να πάρει μια αλφα σύνταξη όσο ο ίδιος ζει, ή οι εισφορές δεν επαρκούν για να πάρει και ο ίδιος και ο διάδοχος. Συμφωνώ απολύτως μαζί σας. Λοιπόν, τότε θα κάνουμε το εξής. Θα δείτε τώρα. Εάν εγώ πάρω τη σύνταξή μου, για να μην χρησιμοποιήσω το παράδειγμα κανενός. Εάν πάρω τη σύνταξή μου και σε ένα χρόνο πεθάνω, σας παρακαλώ πάρα πολύ να επιστραφούν στη γυναίκα μου και τα παιδιά μου το σύνολο, μέρος μάλλον, των εισφορών τις οποίες έχω καταβάλει. Αυτό θα το κάνουμε, κύριε Παπαδάκη, υπό την προϋπόθεση ότι αν ζήσετε και σας το εύχομαι μέχρι τα 95, θα ξαναπιάσετε δουλειά στα 80. Και κάτι ακόμη ώστε να καλύψετε τα παραπάνω χρόνια. Όταν εγώ έχω κρατήσει 40 ετών, δεν μπορείτε να μου λέτε ότι ξέρεις κάτι και βγω στη σύνταξη στα 70, που λέει τώρα το καινούργιο ασφαλιστικό, λέει στα 70. Ένας άνθρωπος που θα βγει σύνταξη στα 70, άντε 10 χρόνια να προλάβει να πάρει σύνταξη. Και εσείς λέτε δεν μπορεί να παίρνει για άλλα 20 χρόνια η γυναίκα σου. Για 40 χρόνια που δίνω κρατήσεις, γιατί τι δίνω τις κρατήσεις? Για να έχω εγώ και η οικογένειά μου. Υπάρχει μια ολόκληρη επιστήμη, δεν είναι τόσο απλά. Λέγεται αναλογιστική επιστήμη. Γίνονται πολύ συγκεκριμένες μετρήσεις και γίνονται και εκτιμήσεις. Ήταν έτσι, και η επιστήμη αυτή δουλεύει βεβαίως με τις πιθανότητες και το μέσο όρο. Επειδή ξέρω πολύ καλά το θέμα, ξέρετε, θα είχαμε και αναλογικές συντάξεις, κύριε Γενικέ. Δηλαδή τι, μια γυναίκα η οποία έχει 2.000 ένσημα και παντρεύεται και λέει ο άντρας της, δεν θέλω να δουλεύεις. Τα 2.000 ένσημα που έχει αυτή η γυναίκα πάνε υπερπίστεως και πατρίδος. Ενώ κανονικά, όπως γίνεται σε πολλές χώρες του πλανήτη, θα έπρεπε να τις πούνε για τα 2.000 ένσημα που έχεις, σου αναλογεί, κυρία μου,
100 ευρώ σύνταξη, δεν το κάνετε. Ο λόγος που... μην μιλάτε για αναλογικές μελέτες. Θα σας μιλήσω. Γιατί αυτά ο λόγος που δεν έχουμε αναλογικές συντάξεις είναι γιατί υπάρχει ανάγκη ανακατανομής.